Καλημέρα σε όλους. Σήμερα Παγκόσμια ημέρα κατά της εξάπλωσης της φτώχειας. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Στέλλα Οικιζάρη. Εργάζομαι με ανθρώπους που έχουν ισχυρή θέληση να δημιουργήσουν ένα αξιόπιστο εισόδημα online, δίνοντάς τους την εκπαίδευση και την υποστήριξη που χρειάζονται. Σήμερα προβληματίστηκα πραγματικά πάρα πολύ, γιατί η έννοια της φτώχειας έχει την έννοια της έλλειψης μέσα. Ξέρω ότι στην αρχαία Ελλάδα θεωρούσαν την φτώχεια ντροπή και θεωρούσαν ότι για να είσαι φτωχός σημαίνει ότι έχεις κάνει κάτι πάρα πολύ κακό στη ζωή σου, οπότε το τύπου κάρμα σου σε έχει οδηγήσει να ζεις αυτή την κατάσταση, την άθλια, όπως αυτή των δούλων για παράδειγμα. Αυτό μετά άλλαξε. Όταν μπήκε η θρησκεία στη ζωή μας, άλλαξε τελείως η έννοια της φτώχειας, απενεχοποιήθηκε με κάποιο τρόπο η φτώχεια. Πάντα όμως έχει μέσα αυτή την αίσθηση της έλλειψης. Μπορεί να μην είμαι φτωχός μόνο από χρήματα, μπορεί να είμαι φτωχός από συναισθήματα, μπορεί να είμαι φτωχός από όνειρα επίσης. Στη ζωή μας μπορούμε όλα να τα αλλάξουμε. Το ξέρω ότι η φτώχεια φέρνει τα αιχμήρια κακά, φέρνει αρρώστια. Δεν είναι κάτι καλό στο οποίο πρέπει να βρίσκεται ένας άνθρωπος, απλά η φτώχεια ξεκινάει και από εδώ. Θα πρέπει λοιπόν να ανοίξουμε τους οριζοντές μας και σήμερα από τη δική μου πλευρά σας λέω ότι όσοι ζορίζεστε ή όσοι έχετε κάποιο πρόβλημα το οποίο θέλετε να λύσετε, μια ανάγκη που θέλετε να έχετε, επίσης ένα όνειρο που δεν έχετε πραγματοποιήσει, ελάτε σε επικοινωνία μαζί μου, γιατί υπάρχει τρόπος να αλλάξετε αυτό που δεν σας αρέσει. Υπάρχει τρόπος να ξεκινήσετε να έχετε τα πρώτα σας έσοδα με βάση το σπίτι σας, δουλεύοντας online. Τι κάνετε? Δοκιμάζετε συγκεκριμένα προϊόντα που αφορούν την υγεία, την ευεξία, το βάρος, το δέρμα. Δοκιμάζετε αυτά τα προϊόντα, βλέπετε τι κάνουν πάνω σας, δίνετε την πληροφορία και σε άλλους ανθρώπους και κάθε 15 του μήνα αρχίζετε να έχετε χρήματα στο λογαριασμό σας στην τράπεζα. Όλα λοιπόν ξεκινούν από μας. Οι τρόποι υπάρχουν και εγώ έχω έναν τρόπο. Ελάτε σε επικοινωνία για όποιον θέλει πραγματικά να αλλάξει αυτό που δεν του αρέσει ή να ζήσει το όνειρο που είχε βάλει στο σιρτάρι του πριν λίγα χρόνια, αλλά τώρα κάτι από μέσα του τον ενοχλεί και δεν είναι χαρούμενος με την κατάσταση στην οποία βρίσκεται.